κλιματική κρίση είναι εδώ. Είναι εδώ, όλο ένα πιο απειλητική για όλους μας. Σε έναν κίνδυνο που αφορά τους πάντες, η απάντηση προφανώς πρέπει να δοθεί από όλους. Και πιστεύω ότι το τελευταίο το οποίο αναζητούν σήμερα οι πολίτες είναι ακόμα μία συνηθισμένη κοινοβουλευτική κοκορομαχία. Αυτό το οποίο περιμένουν είναι λογοδοσία, σοβαρότητα, οραμότητα, υπευθυνότητα απέναντι σε ένα φαινόμενο το οποίο προφανώς ταλανίζει και δοκιμάζει την πατρίδα μας, αλλά ταυτόχρονα ταλανίζει και δοκιμάζει ολόκληρο τον πλανήτη. Αυτονόητο ότι οι φωτιές δεν έχουν κομματικό χρώμα. Έτσι, συνεπώς, πρέπει να είναι και οι τοποθετήσεις μας ψύχρεμες, ρεαλιστικές, αυστηρές, όπου χρειάζεται, κυρίως όμως δοκιμασμένες στη ζυγαριά του αληθινού, του συγκεκριμένου, του δοκιμασμένου, του εφαρμόσιμου, του κοστολογημένου. Διαφορετικά, το συμπέρασμα θα είναι κάτι χειρότερο από άστοχο, θα είναι απλά αναποτελεσματικό. Θα είναι ακόμα μία συζήτηση που θα καταγραφεί στο συλλογικό υποσυνείδητο ως κοινοβουλευτικά αδιάφοροι. Θέλω καταρχάς να εκφράσω από το βήμα της Βουλής την συμπαράστασή μου σε όλες και σε όλους που δοκιμάστηκαν και δοκιμάζονται ακόμα από την πύρινη λέλαπα που πολιόρκησε φέτος το καλοκαίρι την πατρίδα μας. Και να διαβεβαιώσω, θα έχω την ευκαιρία στη συνέχεια να είμαι και πιο αναλυτικός, ότι το κράτος θα ολοκληρώσει με μεγάλη ταχύτητα όλες τις διαδικασίες αποζημιώσεων, ξεκινώντας άμεσα, όπως οφείλουμε να κάνουμε, και την αποκατάσταση των περιοχών που χτυπήθηκαν. Από την άλλη πλευρά, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι όλοι είμαστε πληγωμένοι από όσα προηγήθηκαν. Έχουμε επίγνωση των απολειών και οφείλουμε να διδαχθούμε από τα λάθη μας. Θα πρέπει όμως να συμφωνήσουμε και σε μία παραδοχή, κοινή παραδοχή, η οποία προκύπτει από την παγκόσμια εμπειρία. Να συνειδητοποιήσουμε δηλαδή κάτι το οποίο δεν βιώνουμε μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε πολλές περιοχές του κόσμου, ότι οι κλιματικές απειλές, δεν αναφέρομαι μόνο στις πυρκαγιές, στις πλημμύρες, σε ακραία καιρικά φαινόμενα, βρίσκονται συχνά, όχι πάντα, αλλά συχνά, ένα βήμα μπροστά από την άμυνα του ανθρώπου. Αυτό όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να σημαίνει ότι η δική μας κινητοποίηση δεν πρέπει να προχωρήσει και δεν πρέπει να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα. Αυτά που κάνουμε σήμερα μπορεί να είναι αρκετά για αυτά τα οποία συνέβαιναν πριν από κάποια χρόνια. Κάθε χρόνο όμως πρέπει να κάνουμε περισσότερα, διότι το ίδιο το φαινόμενο αλλάζει και αποκτά τη δικιά του δυναμική.